Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που το ξέρετε όλοι, είναι το Royal Hive. Φτιάξανε καινούργια σπίτια, διαμερίσματα, ήθελα να πω, και τώρα πάμε να το δούμε. Τα ξέρετε κάποιοι δεν τα ξέρετε, αυτοί που δεν τα ξέρετε παιδιά, θα σας τα δείξω τώρα, αυτή τη στιγμή. Θα σας τα δείξω. Περιμένετε, βάλω τη φωνή. Και είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, καινούργια μάσκα βλέπετε παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το κρεβάτι μου. Αυτός είναι ο υπολογιστής μου, κοιτάξτε. Ωραίο. Αχ, κατά λάθος βγήκε αυτό, με στεναχωριές. Λοιπόν, αυτό είναι για να κάθομαι και να βλέπω εδώ. Χιονίζει έξω παιδιά. Λοιπόν, εδώ είναι ο καναπές μου. Κοιτάξτε. Ωραία καθιστήματα. Εδώ είναι η κουζίνα μου. Και εδώ είναι... Καθόμαστε και τρώμε σε αυτό το σκαμπό. Και εδώ είναι το δέντρο μου. Και παιδιά, εδώ, σε αυτή την πόρτα, είναι η αποθήκη με τα φαγητά μου. Ας την ανοιχτή, τι να πω, δεν κλείνει. Λοιπόν, εδώ είναι η ντουλάπα μου και έχει τα πράγματά μου. Και εδώ είναι πετσέτες, εδώ είναι το μπάνιο μου, εδώ είναι οι βρύσεις, εδώ είναι το μπάνιο μου, τζανκούζι, εδώ είναι η λεκάνη μου και εδώ είναι το μπουντουάρ μου με τα make-ups μου και τι άλλο. Να κλείσουμε την πόρτα. Έκλεισε παιδιά. Και εδώ είναι το σασέρ μου. Κοιτάξτε. Ωραία σασέρ. Κοιτάξτε. Doors open. Είναι ήδη ανοιχτή. Κοιτάξτε. Τις κλείνω. Και τώρα τις ανοίγω. Κοιτάξτε. Είναι για όσους έρχονται. Το έχω βάλει. Και εδώ γράφει το όνομα μου. Γιατί είναι online. Και θα να σας δείξω και κάτι άλλο. Πήρα καινούρια ρούχα. Κοιτάξτε το καινούργιο μου μεγάλο φόρεμα. Δεν είναι ωραίο? Πολύ ωραίο. Είναι πανέμορφο. Λοιπόν, και ξέρετε κάτι, πάμε στον σεσέρ. Τι έγινε, γιατί δεν ανοίγει? Άνατο. Ναι, πάμε στην γη. Μας πηγαίνει τώρα στη γη, παιδιά. Earth, παιδιά. Πάμε στη γη να δούμε τι έχει. Είναι το Royal Hive. Νάτι. Θέλετε να πάμε κρυφά ως Ladybug? Θέλετε? Φύγετε από πίσω μου, πάω κρυφά εγώ. Φεύγω. Δεν σας θέλω, bye. Δεν είμαι Ladybug σας. Με κυνηγούσαν από πίσω, παιδιά. Θα πέσω κάτω. Έπεσε κάτω. Γιατί πες μου. Είσαι καλύτερη Ladybug και πέφτεις κάτω. Γιατί? Για να τους κατασκοπεύσουμε. Το τρένο βρήκα. Σας βλέπω. Τους βλέπω. Δεν ξέρω να πήγα. Όχι, μια πετάει. Τι λένε? Όχι. Γιατί μου το αποσπάτε? Κρύβομαι.
πατήματα πώς πάνε. Όχι, τώρα εδώ θα με δούνε. Γιατί θα με δείτε, παιδιά, γιατί. Πείτε μου. Σιγά, γιατί τα έχει αυτά εδώ. Κοιτάξτε, είμαι στο μπαλκόνι και βλέπω από αυτά τα ανόητα δέντρα. Τέλεια. Λοιπόν, μια μυστική κρυψώνα. Πουθενά, μια μυστική κρυψώνα. Κρυψώνα. Τώρα θα με δουν όλοι, παιδιά. Θα με δούνε. Θα με δουν. Για περιμένετε. Τώρα θα την ξεμεταμορφώσω. Τι βούλες, τέλος. Βγήκε η μάσκα. Για περιμένετε τώρα να βρούμε τα ρούχα. Γιατί εγώ τα βρήκα στο color. Black and red. Εκεί τα βρήκα. Τέλος. Νομίζω κάπου εδώ τα βρήκα. Κάπου εδώ. Μάτι Μαρινέτ. Ξεμεταμορφώθηκε. Θέλετε να δείτε πώς μεταμορφώνεται. Να δω στην ταπετσαρία για να το δείτε. Κοιτάξτε. Περιμένε. Αν είμαι τρans. Κοιτάξτε. Όχι, δεν θέλω. Θέλω dance. Please. Κάντε μου. Όχι. Ή περίμενε. Ποιο χώρο να τις βάλω. Τον. Μπα. Δεν τα θέλω. No. Γιατί πας τόσο μπροστά, κυριούλα μου. Όχι. Έτσι. Όχι. Μπα. Όχι. No. Αυτό είναι Roblox. Όχι, μπράβο. Όχι, δεν είναι αυτό, μπράβο. Σιγά. Δεν το δουν όλοι. Δεν βρίσκω τίποτα. Ναι! Αυτό, παιδιά! Δεν λέτε αυτό! Είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν. Άρα να μεταμορφωθώ, Τίκι. Λοιπόν. Τίκι. Λοιπόν. Να μεταμορφωθούμε. Όχι ακόμα, περιμένετε, παιδιά. Να φορτώσουν και αυτά, γιατί δεν μπορώ. Θέλω να πάμε σελίδα κάτω-κάτω. Γιατί? Σελίδα κάτω-κάτω. Μετά από τα Halloween. Λοιπόν. Μόλι φτάσουμε εδώ που πρέπει, θα πούμε Τίκι βούλες παντού. Εντάξει. Θα κάνουμε μια μεταμόρφωση, παιδιά. Πού είναι. Μη μου πεις ότι είναι τόσο κάτω. Μετά από το ρόζα, πού είναι μετά? Νομίζω ότι φτάσαμε, παιδιά. Λοιπόν, Τίκι, βούλες παντού, ναι! Να ορίστε η μάσκα, παιδιά. Και τώρα, τα ρούχα της. Πώς θα τα βρούμε, να τα. Τίκι, βούλες παντού, ναι! Και μεταμορφώθηκε. Να την. Ladybug. Λοιπόν, είστε Ladybug, παιδιά.
Είδατε τη μεταμόρφωση, δεν είναι τόσο ωραία? Είδατε, παιδιά? Θα κάνουμε και μεταμόρφωση με τα ρούχα της, παιδιά. Δεν είναι μόνο αυτό, θα κάνουμε μεταμόρφωση με τα ρούχα της. Δεν είναι μόνο αυτό. Α, το είπα 100 φορές, εντάξει, συγγνώμη. Δεν είναι αυτό. Θα κάνουμε κι άλλες μεταμορφώσεις, αλλά με τη μουσική της. Αλλά δεν ξέρω πώς θα το κάνω, σε υπολογιστή. Ναι, νομίζω σε υπολογιστή και δεν ξέρω πώς θα πάει στο τάμπλετ μου. Γιατί τρέχεις? Τρέχει. Να, τρέχει. Ορίστε. Γεια σου, κορίτσι μου. Ωραία. Α, σήκω. Ροζίτα. Και πες μου, εσένα σου αρέσει το ροζ? Ωραία. Εμένα μου αρέσει το κόκκινο και το ροζ. Ήδη πολύ ωραία. Missing Languedoc θέλουμε. Έχουμε πάει. Εγώ έχω πάει, αλλά θα σας το δείξω μια φορά. Αυτό το νησί. Θα σας δείξω. Κοιτάξτε, πετάει. Δεν έχετε δει ποτέ σε κανένα επεισόδιο να πετάει Ladybug. Εμείς το κάνουμε τώρα πρόχειρο, σαν να κάνουμε το γεγιό της, δεν ξέρω. Τι κι εγώ. Σιγά. Λοιπόν, τι είναι αυτά, σαν γατάκι είναι και... Το άλλο κρατάει κόκαλο, ωραίο. Αυτό. Κοιτάξτε, το θυμάστε αυτό το κάθισιμο. Το δεν ξέρω, το δεν ξέρω, είμαι και μικρή, δεν ξέρω. Αλλά παιδιά, όχι. Περίμενε, δεν είμαι και τόσο μικρή. Δεν είμαι και τόσο. Λοιπόν, εκεί είσαι Ροζίτα, τέλεια. Εκείνη η Ροζίτα μας. Πολύ κλασικό αυτό. Κοίτα, κουνάει τα πράγματα. Κοιτάξτε, κουνάει τα πόδια της, τα χέρια της, αυτά κουνάει. Μάλλον θα έχει πολύ αέρα, να και ακούγεται ο αέρας. Λοιπόν, να σας πω τα νέα, έφτασε καινούριο βίντεο στο YouTube. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like και subscribe και περισσότερα. Γεια!